Ελάτε, παιδιά, πάμε να προπονηθούμε. Ναι. Εγώ ζω κι εσύ στη δύσκολη τη στιγμή. Κρατάω ακραίο ηθικό και κάνουμε ό,τι δυνατό. Ο αγώνας ξεκινά ξανά. Φωνάξτε να ακουστεί! Θα προσπαθήσω, ποτέ δεν θα τα παρατήσω. Παίρνω φορά, το στόχο μου θα κατακτήσω. Δεν τα παρατώ. Είναι η δική μας σειρά, όλοι θα δουν καθαρά πως αν δουλέψουμε σκληρά θα φτάσουμε πολύ ψηλά. Ο αγώνας ξεκινά ξανά. Φωνάξτε να ακουστεί! Θα προσπαθήσω, ποτέ δεν θα τα παρατήσω. Παίρνω φορά, το στόχο μου θα κατακτήσω. Δεν τα παρατώ. Εμπρός λοιπόν, πήδημα πλάγια, πήδημα πλάγια, ποντίκια και κάτω. Πήδα και χτύπα, πήδα και χτύπα. Χέρια ψηλά, παλαμάκια, πιο γρήγορα. Πήδα, πλάγια, ποντίκια, κάτω. Πήδα, χτύπα, χέρια ψηλά, παλαμάκια. Φωνάξτε να ακουστεί! Θα προσπαθήσω,